Καλησπέρα από την φάρμα Παλάτια. Θέλω να σας δείξω μια καινούρια ράτσα κότες, λέγεται Λάκεντένζι. Είναι πάρα πολύ καλές κοτούλες, δεν είναι πάρα πολύ μεγάλες, φρόνιμες, ήσυχες και κάνουν πανέμορφα μπλε αυγά. Είναι Ινδονέζικη ράτσα που κάνουν μπόλικα και πολύ ωφέλιμα αυγά στο ανθρώπινο οργανισμό. Να σας δείξω τώρα και τα αυγούλα. Γαλάζια αυγό. Αν βλέπετε, είναι εντελώς γαλάζιο. Είναι δίπλα και αυγά σίλκης που είναι μπέζ. Και είναι αυγά Λάκεντένζι που είναι γαλάζια. Δεν έχει όπως είναι η Ινδονέζικη ράτσα Αγιάμ Τσιμάνι πολύ μαύρο κρέας και πολύ μαύρο λιρί. Να τους διώξω λίγο τώρα για να σας δείξω να βγούνε. Όπως το βλέπετε είναι σε τέτοια μορφή κουτούλες και κοκόρια. Να είναι αρκετά σκούρο το λιρί, αλλά δεν είναι κατάμαυρο όπως Αγιάμ Τσιμάνι. Ευχαριστώ πάρα πολύ από την φάρμα Παλάτια.